Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς να μπεις και σε Fortnite από private server. Όμως πριν ξεκινήσουμε, άμα θες part 2 για να σας δείξω πώς να βάλετε και skins και άλλα πράγματα μέσα και τα commands και γενικά τι μπορείς να κάνεις με αυτό το πράγμα, θα ήθελα να φτάσουμε τα 50 like και ένα subscribe. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στους 2.000 και με τη βοήθειά σου το έχουμε. Όσοι θέλετε να κατεβάσετε το Carbon, ο Discord server είναι κάτω στην περιγραφή και θα πρέπει να έχετε κατεβάσει το Node.js ώστε να μπορείτε να κάνετε run ένα πρόγραμμα που θα είναι στη συνέχεια. Και πάμε να σας δείξω πώς να το κατεβάσετε. Εδώ πέρα έχω και το Discord server του Carbon και το GitHub, οπότε άμα έχει κάποιο update μπορείτε να πάτε και μόνοι σας να το δείτε. Εδώ πέρα π.χ. είναι πριν 6 ώρες. Και τώρα θα πρέπει να κατεβάσετε το Carbon 1.7 που είναι αυτό εδώ πέρα που δείχνω αυτή τη στιγμή. Όμως πριν το κατεβάσετε θα πρέπει να έχετε κλείσει τα antivirus, επειδή τα antivirus νομίζουν ότι είναι κάποιο ιός και δεν το αφήνουν να κατέβει. Οπότε καλώς ή κακώς να τα κλείσετε. Τώρα θα πατήσετε αυτό το link και θα πατήσετε συνέχεια, ώστε να γίνει λήψη η εφαρμογή. Εδώ πέρα θα πατήσετε save και θα το ανοίξετε. Και αυτό εδώ πέρα το φάκελο θα τον κάνετε extract στο desktop, ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα. Εγώ το έχω κάνει ήδη, οπότε κάνω λίγο skip. Και αφού το ανοίξετε, θα πάτε στο New Night Video και θα πατήσετε run. Και μόλις ανοίξει αυτό το πράγμα, δεν το κλείνετε για κανέναν λόγο, επειδή δεν θα μπορείτε να μπείτε Fortnite από το private server χωρίς αυτό. Είναι κάτι σαν host. Και μετά θα ανοίξουμε το Carbon 1.7 και αμέσως θα ανοίξει το Fortnite. Σε εσάς, επειδή θα το κατεβάσετε πρώτη φορά, θα σας λέει να κάνετε και ένα όνομα, να φτιάξετε ένα λογαριασμό, να βάλετε ένα όνομα τέλος πάντων. Και S για να βάλετε τα αρχεία του Fortnite. Εμένα μου έγινε crash επειδή είχα το παλιό Carbon, όμως εσείς θα έχετε το πρόσφατο. Εγώ είχα την προηγούμενη version. Και τώρα που κατέβασα την πρόσφατη version, ανοίγουμε αυτό και ανοίγει το Fortnite. Και κάπως έτσι μπήκαμε Fortnite. Εδώ θα πατήσετε το OK και εδώ πέρα off. Αν θέλετε part 2 για να δείξω πώς να πάρετε όλα τα καινούργια skins και τα νέα όπλα, πατήστε ένα like και ένα subscribe. Επίσης, για να μπείτε game θα πρέπει να πατήσετε F1. Και κάπως έτσι μπαίνετε μέσα στο game. Αν θέλετε part 2 όμως για να δείξω και τα commands, πατήστε like και subscribe. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας βοήθησα. Πατήστε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.